Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Και σήμερα θα βγάλουμε ένα βίντεο που μπορεί μερικοί από εσάς να το περιμένετε εδώ και 2-3 μέρες, που είναι τα life hacks. Είχαμε βγάλει άλλο ένα βίντεο με τα life hacks, δηλαδή εγώ, και σας είχα πει ότι θα βγάλω και ένα καλύτερο και ένα λίγο πιο μεγάλο. Σήμερα αυτό ισχύει, θα είναι πιο καλό και ένα λίγο πιο μεγάλο. Ένα λίγο, ναι, κάπου για 5 λεπτά μεγαλύτερο. Δεν μπορούσε πιο μεγάλο, παιδιά. Άμα είναι θα προετοιμάζομαι για έναν χρόνο, άμα είναι μετά, και θα σας βγάλω 1 ώρα άμα είναι. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε το πρώτο life hack μας. Πάμε. Λοιπόν παιδιά, να το πρώτο μας life hack είναι πως άμα κόψεις μία οδοντόκρεμα Colgate, θα σου βγάλει ένα τέτοιο σχηματάκι που θα μπορείς να το βάζεις. Πάμε να δούμε. Μία οδοντόκρεμα Colgate δεν είναι ακριβώς ίδια, αλλά το life hack λέει πως άμα έχεις οποιαδήποτε Colgate δουλεύει. Όπως βλέπετε, Colgate. Πάμε. Ψαλίδι και πάμε. Παιδιά, εγώ δεν νομίζω πως δουλεύει. Καθίστε ένα λεπτό. Λοιπόν, πάμε, συνεχίζουμε. Πού είναι, πού την άφησα, νάτι. Την έχουμε κόψει και πάμε. Θα μας πέσει τώρα. Μέχρι τώρα δεν βλέπω τίποτα. Βλέπω μόνο μία οδοντόκρεμα. Λοιπόν, πάμε να τη ζουλάμε κι άλλο και καταρχάς δεν έχει πέσει τίποτα εδώ μέσα. Μόνο η οδοντόκρεμα και για να βάλουμε το δάχτυλο μέσα. Βλέπετε παιδιά, έχω βάλει το δάχτυλο μέσα και δεν νιώθω τίποτα. Λοιπόν, πάμε να την κόψουμε κι άλλο. Παιδιά, καθίστε ένα λεπτό, βλέπετε, κοιτάξτε λίγο πώς είναι τα χέρια μου. Λοιπόν παιδιά, επιστροφή, πάμε να δούμε. Επειδή δεν είμαι σίγουρος πως δεν ένιωσα τίποτα, μπορεί να ήταν, απλά να μην το είχα νιώσει. Και το πρώτο life hack δεν δουλεύει. Και τώρα έπρεπε να χαλάσω μία ολόκληρη οδοντόκρεμα απλά για ένα life hack που δεν δουλεύει. Γιατί. Λοιπόν παιδιά, πάμε στο άλλο life hack και ας ελπίζουμε πως θα δουλεύει. Λοιπόν παιδιά, να το άλλο μας life hack. Αυτό λέει πως άμα βάλεις λίγο φωτιά στο αυγό και το βάλεις στο νερό, θα γίνει αυτό εκεί πέρα το όμορφο πράγμα που είχατε δει. Βλέπετε, έχω ένα ποτήρι νερό, το αυγό και τον αναπτήρα. Καθίστε, επειδή είμαι λίγο αδύνατος. Περιμένετε παιδιά. Να το. Λοιπόν παιδιά, κόβω λίγο για να το κάνω. Λοιπόν παιδιά, επιστροφή, βλέπετε εδώ πέρα το κεράκι και πάμε να δούμε. Λοιπόν παιδιά, γίνεται, έχει μαυρίσει ήδη λίγο όπως βλέπετε. Λοιπόν πάμε το καίμε. Αου παιδιά, όμως προσέχετε λίγο τα δάχτυλά σας άμα θέλετε κάποτε να το δοκιμάσετε. Και προσέξτε μη πάρει κάτι φωτιά. Λοιπόν πάμε. Παιδιά, γίνεται, κοιτάξτε. Το βλέπετε. Αυτό το life hack δουλεύει. Παιδιά μου, το δείτε καλά. Κοιτάξτε, το βλέπετε πως δουλεύει. Αυτό το life hack δουλεύει. Λοιπόν παιδιά, ποιος θέλει να το σβήσει το κεράκι? Πρωτοχρονιά.
Λοιπόν, κόβω παιδιά και πάμε στο άλλο life hack. Λοιπόν παιδιά, να το άλλο μας life hack. Αυτό το life hack λέει πως άμα βουσκώσεις το μπαλόνι και του βάλεις πάνω ένα ζελοτέιπ και το καρφώσεις με την πινίζα, πως δεν θα σκάσει. Πάμε να δούμε. Λοιπόν παιδιά, το μπαλόνι τώρα το δένουμε. Γράψτε μου στα σχόλια ποιος ξέρει να δένει μπαλόνια. Εγώ παλιά δεν ήξερα. Τώρα το καλοκαίρι μου έμαθα στο summer camp να δένω νερόμπομπες. Και μετά είπα, αφού ξέρω να δένω νερόμπομπες, νομίζω έτσι γίνονται και τα μπαλόνια. Και το δοκίμασα και έτσι γινόντουσαν και τα μπαλόνια. Και έτσι μπορούσαν να τα δέσετε και τα μπαλόνια. Άμα θέλετε κανένα βίντεο να σας πω πώς γίνεται. Ναι. Να το δω το μπαλόνι μας. Βάζουμε ζηλοτέιπ. Λοιπόν παιδιά, γράψτε μας στα σχόλια ακόμα. Ποιος δυσκολεύεται πάντα να βρει την άκρη στο ζηλοτέιπ. Εγώ ας πούμε πάντα σχεδόν δυσκολεύομαι. Αλλά τώρα το είχα προετοιμάσει και το είχα έτσι. Και τώρα δεν θα δυσκολευτώ. Λοιπόν, έχουμε πάρει ένα... Λοιπόν, τώρα θα κόψουμε αυτό εδώ πέρα το μικρό το κομμάτι. Τσακ, μπαμ. Το παίρνουμε, περιμένετε παιδιά. Έλα. Το παίρνουμε, το βάζουμε ίσια στο μπαλόνι μας. Να το. Παίρνουμε την πινέζα και... Όπως βλέπετε στο ζηλοτέιπ το κάνω. Θύστε. Εγώ, καταρχάς γράψτε μου αν κάνετε like αν πιστεύετε πως θα δουλέψει. Παιδιά, δούλεψε. Κοιτάξτε, το έβαλα. Παιδιά, κοιτάξτε. Το ζηλοτέιπ και το κάρφωσα. Κοιτάξτε, άμα το βάλεις απλά στο μπαλόνι, σκάει όπως βλέπετε. Αυτό το life hack δουλεύει. Απίστευτο. Λοιπόν παιδιά, κόβω και πάμε στο άλλο life hack. Λοιπόν παιδιά, όπως βλέπετε μετακομίσαμε λίγο. Επειδή αυτό το life hack θα χρειαστεί το νερό. Όπως βλέπετε έχω ήδη λίγο νερό στα μάτια. Επειδή όταν το έκανα αυτό, κατά λάθος μου άνοιξε. Πάμε να δούμε. Θα σας δείξω τώρα το life hack. Έλα. Λοιπόν παιδιά, αυτό το life hack το έχω δει εγώ σε άλλο βίντεο, αλλά δεν το έχω τώρα αυτό το βίντεο εδώ πέρα δυστυχώς. Είναι, πρέπει να βάλεις έναν ή τρίγωνο ή τετράγωνο στο μπαλόνι μέσα που θα έχει νερό και άμα το τρυπήσεις θα πηγαίνει έτσι ίσια το νερό και δεν θα σκάσει όλο το μπαλόνι. Πάμε να δούμε. Παιδιά, όπως βλέπετε έχω εδώ πέρα το μπαλούνι. Και τώρα του έχω κάνει εγώ ένα τρίγωνο τώρα. Μπορεί να θέλει τετράγωνο για να δουλέψει. Καθίστε παιδιά, πρέπει να βρω τώρα την πινέζα. Κόβω λίγο για να τη βρω. Λοιπόν παιδιά, επιστροφή, τη βρήκα. Πάμε να δούμε. Λοιπόν παιδιά, εδώ το τρυπάω. Για φοβάμαι. Παιδιά, κοιτάξτε. Παιδιά, άμα το βλέπετε καλύτερα, καθίστε να δω άμα θα τα καταφέρω να κάνω λίγο πιο μεγάλη τρύπα. Καθίστε παιδιά, τώρα για να δούμε. Παιδιά, κοιτάξτε, το βλέπετε, φαίνεται το νερό. Παιδιά, βλέπετε το μπαλόνι, το βλέπετε το νερό.
Το είδατε. Παιδιά, καθίστε τώρα να δω. Να μπορώ να το βάλω και έξω. Παιδιά, καθίστε. Το βλέπετε, παιδιά, που βγάζει νερό. Έχω κάνει 2 τρυπίδες. Παιδιά, κοιτάξτε. Δουλεύει. Το βλέπετε εδώ το μπαλόνι που το έχω. Και το νερό που πετάει αυτές εδώ οι λωρίδες. Τώρα, παιδιά, καθίστε μας και καταφέρω να σας το δείξω καλύτερα. Να, παιδιά, το βλέπετε. Παιδιά, το μπαλόνι το κάνει τώρα χωρίς πλάκα. Κατουράω. Παιδιά, what the fuck. Πώς δουλεύει. Λοιπόν, παιδιά, και αυτό που μπορεί να μην το περιμένατε, πώς θα το κάνω, θα σκάσω τώρα το μπαλόνι. Παιδιά, τώρα θα σκάσω το μπαλόνι. Για να δούμε, θα σκάσει. Παιδιά, το σκάσα. Δυστυχώς δεν το είδατε, δεν το καταφέρατε. Αλλά αυτό το life hack δουλεύει. Λοιπόν, παιδιά, αυτά ήταν τα life hacks για σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe στο Stavros Gaming 144, στο Δημήτρης Gaming 97 και στο Music Movie Studios. Adios.